Γεια σας φίλοι μου καλοί και καλώς ήρθατε. Λάχανο-ντολμάδες χωρίς κρέας, χωρίς αυγό, νοστιμότατο και χορταστικό πιάτο. Πάμε να τους κάνουμε όπως πρέπει, με άρωμα νηστείας αλλά γεύση γιορτής. Σήμερα δεν έχει κιμάδες και βαριά πράγματα. Σήμερα κάνουμε λαχανο-ντολμάδες νηστίσιμους, αλλά να ξέρετε κάτι, νηστεία δεν σημαίνει τιμωρία, σημαίνει γεύση, σημαίνει τέχνη. Πάμε πρώτα στο λάχανο. Ένα ωραίο μεγάλο λάχανο. Θα αφαιρέσω κονικά το κοτσάνι από το λάχανο. Το βάζουμε σε κατσαρόλα με νερό να μαλακώσει. Θέλουμε τα φύλλα να γίνουν ευλίγιστα, αλλά όχι να λιώσουν. Πάμε στη γέμιση. Και εδώ είναι το μυστικό της γεύσης. Σε κατσαρόλα ή μεγάλο τηγάνι ρίχνουμε 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Μόλις κάψει μπαίνουν μέσα τα ψιλοκομμένα κρεμμύδια, εκεί γύρω στα 250 γραμμάρια. Τα αφήνουμε να υδρώσουν, όχι να καούν. Θέλουμε γλύκα. Ρίχνουμε 3 σκελίδες σκόρδο ψιλοκομμένες ή όσο θέλετε. Και μετά 250 γραμμάρια μανιτάρια ψιλοκομμένα. Θα αφήσω τα μανιτάρια λιγάκι να μαραθούν. Μόλις μας πάρουν τα αρώματα του δάσους, προσθέτουμε και 5-6 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα. Αφού μαράθηκε και αυτό λιγάκι, και επειδή δεν έχω φρέσκο μάραθο, θα ρίξω μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού αλεσμένο μαραθόσπορο. Και τα σβήνω με 100 ml λευκό ξηρό κρασί. Αφήνω να εξατμιστεί το αλκοόλ. Ρίχνουμε 250 γραμμάρια ρύζι μακρύκοκο. Το ρύζι ξεπλυμμένο. Προσθέτουμε χυμό από 1,5 λεμόνι ή όσο γουστάρετε. Στη συνέχεια 450 γραμμάρια νερό ζεστό. Το αφήνουμε να πιει τα υγρά του, όχι να γίνει ριζότο. Θέλουμε να μείνει λίγο κρατσανιστό, γιατί θα ξαναψηθεί μέσα στο λάχανο. Αφού ήπιε τα υγρά του, κλείνουμε τη φωτιά. Στο τέλος ρίχνουμε τα μυρωδικά μας. Μαϊντανό, άνηθο και δυόσμο. Μυρωδικά όσα θέλετε. Τώρα αλατίζουμε, πιπερώνουμε, καλό ανακάτεμα και αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει λιγάκι. Να μπορούμε να το δουλέψουμε. Πω αρώματα. Ανάλογα πόσο σκληρά είναι τα κοτσάνια του λάχανου, ή θα τα αφαιρέσετε ή θα τα πατήσετε με το μαχαίρι. Τα δικά μου είναι πολύ μαλακά, οπότε δεν τα αφαιρώ. Τέλεια. Και ανάλογα το μέγεθος που θέλετε να φτιάξετε τους ντολμάδες, κόβετε και τα φύλλα. Άμα είναι σκληρό το κοτσάνι, το αφαιρείτε. Τα φυλαράκια από την καρδιά θα τα βάλω κάτω στον πάτο της κατσαρόλας. Έτσι δεν υπάρχει περίπτωση να μας κολλήσουν από κάτω ή να καούν. Και εκτός αυτού, το λαχανάκι τρώγεται μια χαρά μετά. Πριν αρχίσουμε το τύλιγμα, δοκιμάζουμε και διορθώνουμε τις γεύσεις. Απλώνουμε φύλλο λάχανου και βάζουμε μια κουταλιά γέμιση. Δεν έχει κρυώσει τελείως, αλλά δουλεύεται. Το μέγεθος το καθορίζουν τα φύλλα. Άλλα είναι μικρότερα, άλλα μεγαλύτερα. Διπλώνουμε δεξιά-αριστερά και τα ρολάρουμε σε ντολμαδάκια. Σφιχτά, αλλά με αγάπη. Και έτσι θα συνεχίσω. Τους στρώνουμε στην κατσαρόλα τον ένα δίπλα στον άλλο, σαν στρατιωτάκια έτοιμα για παρέλαση. 16 κομμάτια έχει κάτω σειρά. Κι άλλα 16 δεύτερη. Κι άλλα 10 από πάνω, 42 κομμάτια. Μια χαρά. Θα τα σκεπάσω από πάνω με ένα φύλλο που έχω κρατήσει και μερικά ακόμη από την καρδιά. Θα ρίξουμε από πάνω 1 λίτρο ζωμό λαχανικών. Αν έχετε δικό σας, βάλτε δικό σας. Αν δεν έχετε, χρησιμοποιήστε κύβο ζωμό λαχανικών. Ο δικός μου είναι ζεστός. Αφού πρώτα τα σκεπάσουμε με ένα πιάτο, προσθέτοντας και ένα βάρος, για να μην αρχίσουν και κάνουν βόλτες μες στην κατσαρόλα. Και σιγοβράζουμε με κλειστό καπάκι για περίπου 40-45 λεπτά.
Αφού περάσαν τα 40 λεπτά και το φαγητό μας έχει βράσει, όπως είναι τώρα με το καπάκι και το πιάτο και το βάρος μέσα, θα αφαιρέσω από την κατσαρόλα περίπου 500 ml ζωμό. Και τώρα η κρέμα λεμονιού, χωρίς αυγά, καθαρά νηστίσιμη, 50 ml ελαιόλαδο. Προσθέτουμε 40 γραμμάρια αλεύρι. Θα χαμηλώσω τη φωτιά, το δουλεύουμε μη μας καεί και προσέχουμε να μην σκουρίνει πολύ. Θέλουμε ανοιχτόχρωμη τη σάλτσα. Ανακατεύω ώσπου να φύγει η αλευρίλα. Σιγά σιγά προσθέτουμε 500 ml ζωμό από την κατσαρόλα. Και ανακατεύουμε συνεχώς μέχρι να δέσει. Χυμό από 1 ως 2 λεμόνια, ανάλογα πόσο θέλετε. Λίγο αλάτι με προσοχή, γιατί ο ζωμός είναι από την κατσαρόλα. Πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Και αφού έχει πήξει, κλείνω τη φωτιά και προσθέτω το ξύσμα λεμονιού. Ανακατεύω και είμαστε έτοιμοι. Δοκιμάζουμε και αν χρειαστεί προσθέτουμε αλάτι. Και γίνεται μια βελούδινη λεμονάτη κρέμα που θα αγκαλιάσει τους ντολμάδες χωρίς να τους πνίξει. Αφαιρούμε τα φύλλα και πάμε να σερβίρουμε. Εδώ θα γίνει τώρα το έλα να δεις. Λίγο πιπέρι φρεσκοτριμμένο από πάνω και κανένα πρασινάκι για το μάτι. Τώρα μάλιστα. Φυσικά και μπορείτε να ρίξετε όλη αυτή την ψευτομπεσαμέλ που κάναμε μέσα στην κατσαρόλα, όπως κάνουμε όταν τους αυγοκόβουμε. Αλλά εγώ την προτιμώ σήμερα κατευθείαν επάνω στους ντολμάδες. Στην υγειά μας. Καλό υπόλοιπο σαρακοστής. Δεν έχω λόγια. Όλα τα αρώματα του κήπου και του δάσους μέσα αυτό το πιάτο. Δεν πρόκειται να καταλάβετε ότι είναι χωρίς αυγό και κρέας. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Να περνάτε καλά. Ως τότε, γεια σας.